Έφυγα από τον Τύρνο να πάω να σπουδάσω πρώτα σχολή οικονομοταρχών, μετά σχολή αξιωματικών. Όταν γύρισα, η Στάσα είχε ήδη παντρευτεί το σκουτάρι. Δεν κατάλαβε ούτε καν ότι μου άρεσε. Κουμπάρε, το μετάνιωσες? Βάργες. Ο χρόνος δεν έκανε ύπνος. Να ξέρεις ότι είμαστε δίπλα σου. Σε ευχαριστώ, Κωστή. Στάσα, φεύγουμε. Κωστή μου, σε ευχαριστώ που ήρθατε όλοι και τιμήσατε τη μνήμη του Νικόλα μου. Και συγγνώμη αν ήμουν λίγο πιο πριν, αλλά με πνίγει το δίκιο. Το ξέρω. Κωστή, φέρτε μου πίσω, σε παρακαλώ. Θα πεθάνω, αν πάθει κάτι, κόρη μου. Στάθα, σε παρακαλώ. Πήγαινε σπίτι και προσπάθησε να ηρεμήσεις. Θα επιληθώ εγώ. Η Ιουλία είμαι σίγουρος ότι είναι μια χαρά. Θα τη βρω και θα τη φέρω σπίτι. Στο υπόσχομαι. Δώσε μου το μπροστά σ' άλλη. Κόλλα πέρα, Κωστή. Μόνα κρυβή καρδιά μου, στου θησαυρού σου τα βαθιά έκρυψε. Θα φτιάξουμε μεσημεριανό, θα μείνεις. Ευχαριστώ πολύ, αλλά λείπω πολλές ώρες από την υπηρεσία. Εντάξει, μια άλλη φορά. Σε ευχαριστώ πολύ που την βρήκες και μου την έφερες. Να βρω λίγη αγάπη, να στέκομαι στην άκρη. Θα της ξαναμιλήσω Γιώργο. Θα νομίζει και αυτή. Έχει με εμπιστοσύνη. Κωστή, σε ευχαριστώ πολύ. Για όλα. Και δεν χρειάζεται να με ευχαριστείς. Χαζομάρα που κάνει η κόρη σου θα είναι το μυστικό μας. Θα το πάρω στον τάφο. Καλή νύχτα.